Χαίρετε, καλημέρα. Εργασία και χαρά. Χειμώνιασε. Στολίσαμε. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, γιατί θα μιλήσουμε σήμερα? Γνήσιος, μεταχειρισμένος, ημιτασιόν, καινούριος. Τι γίνεται με τους ανορθωτές? Με παίρνει ο άνθρωπος τηλέφωνο, με ρωτάει πόσο έχει ο μεταχειρισμένος γνήσιος, ο ανορθωτής. Αυτός δεν είναι. Εδώ είμαστε. Μαθαίνει τη τιμή και τι κάνει? Πάει, αγοράζει καινούριο ημιτασιόν, του κρατάει ένα μήνα και αγοράζει τον μεταχειρισμένο γνήσιο και του κρατάει 20 χρόνια. Αυτό. Διαλέγεις και παίρνεις. Χαίρετε.